τσιγάρο σκέτο και το μπέκο μου χοντρό. Πίνω με τον μπρο, αλλά κι εγώ στο μπρο. Το πιάτο γεμάτο από το μικρό, το γλυκό. Βρωμικό το χρήμα του βάζω αποσμητικό. Κουμπούρι στο τσαντάκι, όχι διακοσμητικό. Δίνω μπουκι με 200 μες στην Αττική οδό. Σε 5 θα έρθω που θες απλά στη Λεμωδό. Αν λέμε από κοντά, μην τα λέμε από εδώ. Αρέσουν φρίζιτες, μοντέλα όλοι φατσούλες. Με ένα πέδο αυτές τις κάνω στρίτη τσούδες. Μόλις νυχτώσει όλες θέλουν να με δουν. Δεν τους απαντάω, μα για φράγκα δεν μου πούν. Παίζω καλά και φορτώνω πες με Κώστα Φορτώνει. Δεν κάνω ανακύκλωση αλλά μαζεύω χαρτόνι. Όλη μέρα στο τιμόνι και το βράδυ πίνω τζόνι. Εσύ πας για 10 πας με τα τσάι με λεμόνι. Μπρο, το καφέ μου σκέτο και το μπάκο μου χοντρό. Είμαι με τον μπρο και τον μπρο και τον μπρο. Κάνει δανεικό, ρίχνει κάνει πανικό. Που στη φάρα προσοχή, μη μιλάς στον ελληνικό. Το μουνάκι τσιτά και το πόνος μου διπλό. Με ξέρουν όλοι οι μάγκες όταν μπαίνω στο προπό. Είμαι με το λάλι και τον μπρακ και τον μπρο. Που στη βάρα προσοχή σκάει το μερσεντικό. Βγαίνω στην Αττική, τα διόδια δεν πληρώνω. Είμαι μερακλής, τα πιστόλια μου λαδώνω. Με παίρνουνε τηλέφωνα αλλά δεν το σηκώνω. Κάνω τα χειρότερα και δεν το μετανιώνω. Είμαι με το ζήτα μέσα στην κουζίνα. Δίπλα ο δικός μου κρατάει καραμπίνα. Τζάμερ μες στο σπίτι δεν πιάνουμε σήμα. Βγάζω σε μια μέρα όσα βγάζει στο μήνα. Η γειτονιά ζηλεύει ότι έχω στο καράζ. Μπορσέ τυπουάζ και η φάτσα καμουφλάζ. Με δυο Κολομβιάνες κάθομαι στο Αλκατράζ. Εσύ σε μπουταλάς, την μπάλα μου σου γαμάς. Το καφέ μου σκέτο και το μπάκο μου χοντρό. Είμαι με τον μπρο και τον μπρο και τον μπρο. Κάνει δανεικό, ρίχνει κάνει πανικό. Που στη φάρα προσοχή, μη μιλάς στον ελληνικό.